Λίλο. Λίλο, άνοιξε την πόρτα, Λίλο. Φύγε. Λίλο, άσε τις βλακίες. Θέλω να πεθάνω. Έλα, Λίλο, ο κοινωνικός λειτουργός έρχεται όπου να είναι. Θα σε σκοτώσω μόλις μπω μέσα. Θα σε βάλω στο μίξερ, θα σε κάνω πουρέ και θα ταΐσω τον κοινωνικό λειτουργό. Και όταν πει πολύ ωραίο, ποιο είναι το μυστικό σου, τότε θα του πω κι εγώ αγάπη και φροντίδα. Αγιά. Πρέπει να είσαι ο ηλίθιος. Ξέρεις, 1000 συγγνώμη για τα μάξι. Αν ήξερα ποιος είσαι, εγώ ποτέ δεν θα πληρώσω. Είναι νοικιασμένο. Είσαι η Κηδεμόνας? Ναι, είμαι η Νάνη. Χαίρομαι πολύ, κύριε... Μπούρμπουλας. Μπούρμπουλας? Είναι... Ναι, το ξέρω. Θα περάσουμε μέσα, Νάνη? Γιατί δεν καθόμαστε εδώ? Δεν νομίζω. Ναι. Από εδώ. Περίμενε. Λίγη λεμονάδα. Αφήνει συχνά την αδελφή σου μόνη της? Όχι, ποτέ. Εκτός από σήμερα. Έπρεπε να πάω στο μαγαζί, ξέρεις. Άφησες το μάτι αναμένο όσο ήσουν έξω? Το χαμηλό. Σιγόβραζε. Μάλλον έγινε. Αυτό βρήκα το πρωί. Λίλο. Να σε, γλυκιά μου. Είναι ο κύριος Μπούρμπουλας. Χαίρομαι πολύ. Στο χέρι σου γράφει κόμπρα. Κόμπρα Μπούρμπουλα. Δεν μοιάζει με κοινωνικό λειτουργό. Είμαι ειδική περίπτωση. Σκότωσες ποτέ κανέναν? Ξεφεύγουμε από το θέμα μας. Για σένα πες μου, πώς ζεις? Έχω προσαρμοστεί. Τρώω 4 γεύματα. Κοιτάω από το δρόμο και από τις 2 πλευρές μου να περάσω. Κοιμάμαι και τρώω ξύλο. Τρως ξύλο? Αχα, ξύλο με το τουλούμι. Μέχρι και 5 φορές την ημέρα. Μπουνιές. Μπουνιές? Αχα, και κλωτσιές. Εντάξει, παρατράβηξε το αστείο. Μωρό μου, δεν πας μέσα να παίξεις. Οι άλλοι κοινωνικοί λειτουργοί πέθαναν στα γέλια. Διψάς.